Τι παιχνίδια όμως σου παίζει ζωή, Πού μπορεί να βρεθείς από τη μια στιγμή στην άλλη. Ψάχνω για δουλειά και έμαθα ότι ζητάτε άτομα. Λάθος εμάς. Δεν ζητάτε. Εγώ δεν ζητάω ποτέ τίποτα. Εμένα πάντα μου ζητάνε. Τι κάνεις εδώ? Φαίνεται ότι δεν είσαι για αυτή τη δουλειά. Αναγκάζεσαι να την κάνεις. Συγγνώμη, θα το... Ρε, είσαι στα καλά σου, ρε. Εδώ ο κόσμος έρχεται για να πιει τον πόνο του. Δεν έχει όρεξη για πολλά. Τον έχω μικρό. Έχω μια οικογενειακή υποχρέωση. Εντάξει, πόσο τα ξέρω αυτά. Δεν με αγγίζουν πλέον όλα αυτά. Εγώ δηλαδή τώρα αν κάνω έτσι, μπορεί να πιάνω τα αρχίδια ενός Ναζί. Θα ήθελες. Εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ καλή ιδέα να δεθούμε. Τι λέει? Όχι. Γιατί? Έρχεσαι συχνά? Όχι, τυχαία το βρήκα στο net. Φωτογραφίσεις, συνεντεύξεις, Γκομενάκια. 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 Πήγαινε, θα παραιτηθώ.